Γεια. Βρισκόμαστε λίγο πριν από τη Λάρισα. Έχουμε καλύψει πάνω από 300 χιλιόμετρα. Γιατί πάμε να συναντήσουμε σήμερα τον εφευρέτη Κωνσταντίνο Σούκο, ο οποίος θα μας δείξει ένα θωρακισμένο όχημα, το οποίο εφοδιάζεται με λέιζερ και έχει τη δυνατότητα να καταρρίπτει ακόμα και drones. Κάναμε τα χιλιόμετρά μας, γράψαμε πολλά χιλιόμετρα στην Εθνική Οδό και έχουμε έρθει στη Λάρισα τώρα σε εγκαταστάσεις της εταιρείας Σούκος και ακριβώς δίπλα μου είναι ο ένας και μοναδικός Κωνσταντίνος Σούκος, εφευρέτης. Γεια σας, τι κάνετε? Και ίδρυτης της εταιρείας εδώ και 40 χρόνια. Από πότε δηλαδή? 78. Ποιος είναι ο Κωνσταντίνος Σούκος? Ακούμε τις τελευταίες ημέρες συνεχώς αυτό το όνομα. Ποιος είναι? Ένας απλός πολίτης Έλληνας. Σπούδασε ένα επάγγελμα το οποίο ήθελα να το κάνει πράξη. Τι ήθελα να κάνω? Να βοηθήσω την ελληνική αμυντική βιομηχανία πάνω στο θέμα των υπερσύγχρονων οπλικών συστημάτων. Πείτε μου λίγο, το πρώτο αντικείμενο, το πρώτο οπλικό σύστημα το οποίο κατασκευάσατε ποιο ήταν και πότε? Ένα αντιαεροπορικό με παθητικό σύστημα ανίχνευσης και παρακολούθησης στόχου. Ναι. 1982. Το 1985 φτιάξατε ρομπότ. Βεβαίως. Τι ρομπότ ήταν αυτό? Ήταν αρκετά ρομπότ. Το ένα ήταν η Αθηνά, η οποία μαγείρευε, τηγάνιζε, σερβίριζε. Το καφέ, ποιος τον έκανε? Καφέ, η Αθηνά. Η Αθηνά. Βέβαια, υπάρχει και βίντεο, σας δώσω για να το έχετε. Έτσι. Ναι, ναι. Το 1985. Και γιατί δεν μπορέσατε να εξελίξετε, ή δεν θέλατε, ή δεν. Όχι. Η δουλειά μου, εμένα προσωπικά και αυτό που έχω στήσει, δεν είναι να βγάλω μαζική παραγωγή. Στόχος μου είναι να βγάζω τεχνολογίες. Και να την πουλάτε. Να τη στείνω, να την δοκιμάζω, να παίρνω την επιστροφή του κόσμου ότι την αποδέχεται και έτσι μετά να τη ρίχνω στην διεθνή αγορά για να φέρουμε εδώ μέσα συνάλλαγμα. Τι θέλει η Ελλάδα μας? Συνάλλαγμα. Μισό λεπτάκι. Την αποδέχεται ο κόσμος, την αποδέχεται ο Έλληνας, την αποδέχεται το κράτος? Βεβαίως. Να σας πω γιατί. Να είμαστε ειλικρινείς. Δεν θα ήμουν εδώ τόσα χρόνια. Μην ξεχνάτε ότι μετά την πρώτη κατασκευή του αντιαεροπορικού εκείνου τετράδιμου πολυβόλου με πήραν αμέσως στο ΚΕΘΑ, Κέντρο Ευνών Εθνικής Άμυνας. Για να φύγω από εκεί υπέγραψα ένα έγγραφο που λέει να αποτραπεί η διέξοδος μου εις πάσαν ξένη πολεμική βιομηχανία και το έκανα για 10 χρόνια. Γι' αυτό και έστησα τη δική μου μικρή βιοτεχνία, μετά βιομηχανία, για να παράγω τεχνολογίες έτσι ώστε να μπορέσω κάποια στιγμή να δώσω στην ελληνική αμυντική βιομηχανία του κράτους προϊόντα να μπουν σε μαζική παραγωγή έτσι ώστε να εξοπλιστεί η χώρα μας και να κάνουμε και εξαγωγές και να φέρουμε συνάλλαγμα. 40 χρόνια το κάνετε αυτό. Πείτε μου ένα προϊόν το οποίο το έχει πάρει το κράτος και το έχει κάνει μαζικά, το έχει χρησιμοποιήσει μαζικά. Καταστροφή πυρομαχικών. Η Κασταλία. Βεβαίως. Το σύστημα Κασταλία. Εδώ και 15 χρόνια καταστρέφω πυρομαχικά. Και στο στρατό και στο ναυτικό και στην αεροπορία. Ακούγεται εύκολο, δηλαδή ναι, έχεις παλιά πυρομαχικά και τα καταστρέφεις. Ναι, είναι εύκολο, δύσκολο? Λέγεται ανακύκλωση. Ανακύκλωση των παλαιών πυρομαχικών. Τι θα τα κάνεις? Αυτά έχουν ημερομηνία λήξης. Κάποτε πρέπει να καταστραφούν. Έχουν γεμίσει αποθήκες. Όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον πλανήτη. Ένα δυνατό πρόγραμμα ήταν οι anti-personal narkes. Αυτό της ΟΤΑΒΑ, το πρόγραμμα. Έπρεπε να καταστραφούν. Η Ελλάδα μας είχε μερικά εκατομμύρια. Από όλο τον πλανήτη. Φτιάξατε εσείς ένα μηχάνημα. Μάλιστα. Κατασταλία. Μάλιστα. Και βρήκαν το δικό σας το μηχάνημα, τόσο εξελιχμένο είναι. Ναι. Και λέω το βρήκανε, θα μου επιτρέψετε, το ξέρω ότι το έχει πάρει η Αμερική. Μπράβο, αφού το αποδέχτηκε η Αμερικάνικη κυβέρνηση, που δεν είναι ένα τυχαίο κράτος, μετά από πολλές δοκιμές, πολλές επισκέψεις, πήγα στην Αμερική, δοκιμάσαμε παντός τύπου προϊόν προς καταστροφή.
Π.χ. δεν είναι μόνο τα συμβατικά όπλα, σφαίρες, βλήματα. Χημικά, όλα αυτά. Έτσι. Είναι τα χημικά. Είναι αυτό που έρχεται τώρα, η απειλή του κόσμου. Σαρίν, μουστάρδα, VX, τα πιο επικίνδυνα αέρια. Τι θα κάνεις, πώς θα προστατευτείς? Η ελληνική εταιρεία, η εταιρεία Σούκος, είναι η μοναδική που μπορεί να καταστρέψει, να ανακυκλώσει ακόμα και χημικά. Εφόσον είμαι πιστοποιημένος και το λέει το Amber Team της αμερικάνικης κυβέρνησης, το Proving Ground, τώρα τι να πω. Και Σούκο, μας ακούγεται λίγο ναι. τρελό. Έτσι είναι, χαρτιά. Δεν θα πιστεύεις τίποτα από ό,τι ακούς. Από όσα διαβάζεις, από ό,τι βλέπεις και από ό,τι αγγίζεις. Θα σου έλεγα γι' αυτό θα με πίστευες. Είναι δυνατόν η Ελλάδα? Ναι, βέβαια. Δείχνω τη δύναμη της χώρας μας. Έχουμε ανάγκη. Μιλάτε πάντα με αποδείξεις και αυτό είναι το ωραίο. Έχετε πάρα πολλά χαρτιά. Να κάνω τα λόγια. Είστε αναγνωρισμένος, το λέμε, από όλο τον πλανήτη. Ναι. Τώρα εδώ μιλάμε για μεγάλα κράτη. Με πόσες χώρες συνεργάζεστε? Τόσες πολλές, τα οποία θα σας δώσω ένα φάκελο ολόκληρο. Λος Άλαμος, Σαουδική Αραβία. Σας αναγνωρίζει όλος ο πλανήτης. Σωστά? Όχι. Σωστά. Το έχουνε κάνει. Πάει τελείως. Υπάρχουν τα χαρτιά, υπάρχουν οι συνεργασίες. Εμείς πρέπει τώρα να το αξιοποιήσουμε αυτό στην πατρίδα μας πρώτα. Έξω είμαι εντάξει. Θέλω να ρωτήσω. Ναι. Εδώ σε αυτή τη χώρα. Μάλιστα. Πώς σας αποκαλούν? Πολλές φορές τρελό. Γιατί, δηλαδή, μα έχετε κάνει πράγματα τα οποία δεν μπορεί να τα κάνει κανένας άλλος. Ακριβώς. Πώς γίνεται αυτό? Ποιους λέμε τρελούς? Αυτούς που δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Τι έχει πει ο Αϊνστάιν? Το έχει πει ο Αϊνστάιν. Λέει τρελός στο πνεύμα των χαζών. Αυτοί το λένε. Γιατί δεν μπορούν να καταλάβουν. Είμαστε δύο, τρέχουμε. Εγώ κουράζομαι, κάθομαι στο πεζοδρόμιο, εσύ τρέχεις. Τι θα σου πω? Εγώ τρελός, τρέχεις σαν τρελός. Σε κόλλησα μία πινακίδα του τρελού, ικανοποιούμε εγώ, πρόσεξέ με, και τακτοποιείται το θέμα. Γιατί είμαι τρελός? Θα ήμουν στο τρελοκομείο. Ό,τι βλέπουμε να το πιστεύουμε? Όχι. Ό,τι αγγίζεις. Ό,τι δοκιμάζεις. Γιατί πολλές φορές είναι η βαφή, είναι η μάσκα, το προσωπείο. Δεν πρέπει να πιστεύουμε εάν δεν αγγίξουμε. Τι έκανες? Σηκώθηκες, έκανες 1000 χιλιόμετρα, πήγαινε έλα, για να έρθεις να δεις είναι αλήθεια. Θα το βάλουμε να δουλέψει. Να το αγγίξεις, μόνο να βάλεις φωτιά. Έτσι ώστε θα μπορείς να δώσεις το μήνυμα. Γιατί το πίστεψες εσύ. Αφού το πίστεψες, μπορείς να το μεταδώσεις. Εγώ πάντως την έχω την απορία. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν άνθρωποι σαν και εσάς, να πιστεύουν, να κάνουν το όραμα πράξη, να τους αναγνωρίζει όλος ο πλανήτης και τελικά ο γείτονας που είναι απέναντι να λέει αυτός αυτό που κάνει είναι παλαβό, τρελό, δεν υπάρχει, ψέματα λέει. Τότε γιατί έκανε τόσες προτάσεις για να συνεργαστούμε, αφού είναι τρελός ο Σούκος. Ο ίδιος ο γείτονας στην έκθεση της Γαλλίας. Γιατί? Μας αρέσουν οι τρέλοι, να ξέρετε. Πάμε να δούμε το μηχάνημα, το όχημα αυτό ακριβώς από πίσω. Μία ερώτηση. Θέλω να μου πείτε ποιοι έρχονται εδώ σε εγκαταστάσεις για να δουν τα προϊόντα τα οποία φτιάχνετε. Δεν έρχονται πολλοί. Δεν το επιτρέπουμε κι εμείς. Εντάξει, είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν πρέπει να δημοσιοποιούνται. Δεν αναφέρομαι σε δημοσιογράφους και σε ανθρώπους που ίσως να θέλουν να έχουν περιέργεια να δουν κάτι. Δεν μπαίνουν εδώ μέσα εύκολα. Για τον λόγο το ότι ανήκω στο έτοιμο NATO Secret της εθνικής ασφάλειας, δεν πρέπει να μπαίνουν πολλοί. Εντάξει, κάνω αυτό που έκανα αυτή τη φορά δυναμικά για να δώσω μια κραυγή στον Έλληνα πολίτη αυτή τη στιγμή που δεχόμεθα απειλές από τους γείτονες. Να καταλάβουν, γιατί με ρωτάνε πολλοί, είμαστε ασφαλείς? Είμαστε. Βεβαίως. Να φοβόμαστε? Όχι, δεν χρειάζεται. Πιστέψτε με. Ήδη το Υπουργείο λειτουργεί πάρα πολύ σωστά, με πολύ καλές προμήθειες, όπως ήταν και τα Ραφάλ, όπως είναι οι φρεγάτες και πολλά άλλα.
είμαστε εξοπλισμένοι πολύ δυναμικά και μπορούμε ακόμα πιο πολύ. Μην ξεχνάτε ότι μέχρι προχθές η Ελλάδα είχε οικονομικά προβλήματα αρκετά. Τώρα πάμε αρκετά καλά, δόξα τω Θεώ, και με τη βοήθεια της ΕΟΚ, αρχίζουμε και κτίζουμε πάλι την άμυνά μας. Γιατί? Τη φορτωμένη μιλιά πετάνε πέτρες. Τι θα πει αυτό? Η Ελλάδα έχει ορυκτό πλούτο, π.χ. υδρογονάνθρακες. Μόλις ανακοινώθηκε αυτό, τα βλέπουμε λίγο. Άρχισαν να μας πετάνε πέτρες. Άρα, λέγανε οι παλιοί, στα ψηλά τα κυπαρίσια πέφτουν οι κεραυνοί. Γιατί αυτά φαίνονται. Δεν πάει στο θάμνο. Πριν περάσουμε στο Μηνόταυρο, έχετε δεχτεί φοβερό πόλεμο. Αθόρυβο. Κανείς δεν έρχεται πρόσωπο με πρόσωπο να σου πει κάτι. Το νιώθεις από πίσω ένα όρατο χέρι. Ίσως ενοχλώ συμφέροντα, δεν ξέρω. Αλλά επειδή δεν πιστεύω στην εκμετάλλευση της πατρίδας μου για να βγάλω λεφτά, είμαι εντελώς το αντίθετο. Θέλω η πατρίδα μου να φέρνει συνάλλαγμα. Εξαγωγές, όχι εισαγωγές. Μπράβο. Γι' αυτό πεθαίνω για τις εξαγωγές. Πρέπει να βοηθήσουν ακόμα και τον αγρότη. Το έχετε χαρακτηρίσει σαν το αίμα. Έτσι. Πώς είναι? Είναι σαν το αίμα με τη σύριγγα. Όταν ρουφάς το αίμα με τη σύριγγα, είναι εισαγωγές. Όταν όμως βάζεις αίμα, είναι εξαγωγή. Φέρνει συνάλλαγμα. Αυτό έχουμε ανάγκη, μωρέ. Συνάλλαγμα και να δουλεύουν τα παλικάρια, οι νέοι επιστήμονες, να μην έχουν το μάτι τους μόνο να φύγουν σε μια ξένη επιχείρηση, σε μια ξένη εταιρεία. Δέχεστε κόσμο για εργασία στο εργοστάσιό σας? Και βλέπεις είναι νέα παιδιά όλοι. Νέα παιδιά. Νέο αίμα, μωρέ. Έχουν όρεξη, ναι. Αυτούς πρέπει να κρατήσουμε. Έχουν όνειρα. Έχουν φύγει πολύ. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Γιατί? Γιατί δεν έχουμε. Δεν έχουμε επιχειρήσεις για να τους απορροφήσουμε. Γιατί στη Λάρισα και όχι στην Αθήνα? Να σας πω, επειδή κατάγομαι από τον Όλυμπο επάνω και εδώ έχω την ηρεμία μου. Μεγάλη υπόθεση να είσαι ήρεμος για να μπορείς να σχεδιάζεις και να παράγεις. Ποιο είναι το χόμπι σας? Να σχεδιάζω υπερσύγχρονα προϊόντα. Να μπορώ να αφήσω ένα αποτύπωμα κι εγώ, έστω και μικρό, σε αυτόν τον πλανήτη που ήρθα. Ένα μικρό. Να μην περάσω χωρίς απόδοση έργο. Να αποδώσουμε έργο. Οι πάντες, λίγο, πολύ ο καθένας όσο μπορεί. Το σπαθί των σαμουράι, πώς ονομάζεται? Είναι χτυπήματα μετάλλου, σφυριλάτιση, για να έχει τη σκληρότητα που χρειάζεται. Αυτό έχω νιώσει και εγώ μέχρι σήμερα. Αυτό ήθελα να σου πω. Αλλά όσο με χτυπάνε. Αυτό είναι νομίζω μάθημα ζωής. Εγώ σκληραίνω. Ότι όσο μας χτυπάνε ο καθένας στο δικό του επάγγελμα, πρέπει να γινόμαστε και πιο σκληροί. Θα αντέξω, όπως άντεξα 40 χρόνια μέχρι τώρα. Αντέξω. Μεταδίδω αυτό το μήνυμα και θέλω να με ακούσουν και οι νέοι, οι οποίοι το έχουν ανάγκη. Έχουμε, μωρέ, δύναμη. Μην περιμένεις από τους άλλους, ξύσου γιατί μόνος σου. νομίζουμε ότι δεν έχουμε δύναμη? Έτσι θέλουν. Η υποδούλωση. Τι σημαίνει υποδούλωση? Φόβος. Φόβος γιατί? Φοβίζουν τους νέους. Δεν μπορείτε να τα βγάλετε πέρα. Δεν μπορείτε να κάνετε οικογένεια. Δεν μπορείτε να αγοράσετε τρόφιμα. Δεν μπορείτε. Ο φόβος αυτός εξουσιάζει. Μπορούν. Η πραγματικότητα είναι άλλη. Η πραγματικότητα είναι ότι πρέπει να συσπηρωθούν οι νέοι επιστήμονες, πανεπιστήμια και να κάνουν μικρές οικοτεχνίες, βιοτεχνίες, βιομηχανίες. Αυτό είναι μια κραυγή προς τους έξω πελάτες. Και έτσι θα μπορέσουν να αναπτυχθούν με όνειρα. Αυτό προσπαθώ να τους δείξω τώρα. Να μην σταματήσουμε να ονειρευόμαστε. Ποτέ, και να σχεδιάζουμε για αύριο. Και μακριά ο φόβος, υποδούλωση. Πάμε στο Μηνόταυρο. Βεβαίως. Εδώ έχουμε το Μηνόταυρο. Μάλιστα. Μηνόταυρος. Από πού πήρε το όνομά του αυτό το όχημα? Η αρχαία δύναμη. Η αρχαία δύναμη της Κρήτης. Μηνόταυρος. Πάντα πρέπει να δίνουμε στις χώρες που τους δώσαμε τα γράμματα την αριθμητική, ότι η Ελλάδα
είχε ιστορία χιλιάδες χρόνια πριν. Χιλιάδες, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Η πιο πλούσια χώρα είμαστε σε γνώση. Βεβαίως. Πίστεψέ με, η Ελλάδα προχωράει. Ας μην το δέχεται το σύστημα. Η Ελλάδα όμως προχωράει αθόρυβα. Με ανθρώπους που έχουν πιστεύω. Και σε αυτό το πιστεύω είμαι κι εγώ. Πιστεύω στον Θεό και στον χρόνο. Ό,τι αντέχει τον χρόνο είναι δυνατό. Όχι εφήμερες καταστάσεις. Έχω 40 χρόνια εταιρεία. Από το μηδέν, φτώχεια, κακομοιριά, αλλά πάλεψα. Δεν μπορώ να πω ότι δεν με βοήθησε το κράτος μου, βεβαίως. Και ο στρατός και η αεροπορία και το ναυτικό και η αστυνομία. Ναι, αλλά δημιουργήσατε κάτι, έτσι. Πάντα. Και με τη βοήθειά τους. Έστω και την ψυχολογική ενίσχυση που παίρνω από αυτούς. Πάμε λίγο στο Μηνόταυρο. Βεβαίως. Εδώ, Μηνόταυρος. Τι ακριβώς είναι εδώ? Εντάξει, Τι έχουμε? για να αντιμετωπίσουμε λοιπόν αυτές τις απειλές. Οι απειλές έχουν να κάνουν, για να καταλαβαίνει και λίγο ο κόσμος, τα τουρκικά drones, τα Bayraktar που λέμε, τα οποία τα ακούμε Έτσι. ότι είναι τα καλύτερα στον κόσμο, τα είδαμε στην Ουκρανία. Κατασκοπεύουν, κάνουν, χτυπάνε, έχουν εκρηκτικά. Δεν μπορούμε να τα ρίξουμε, τα άρματα μάχης δεν μπορούν να τα... Μπορούμε τώρα. Μπορούμε. Βεβαίως μπορούμε. Γι' αυτό λοιπόν ο Μηνόταυρος έχει αυτή τη δύναμη. Τι? Πρώτον, να καμουφλάρεται. Καμουφλάζ, βεβαίως. Να μην μπορεί να με δει το εχθρικό drone με τις thermal κάμερες, με τα οπτικά του συστήματα. Εδώ έτσι λίγο να ξεκαθαρίσουμε. Όταν λέμε να σε δει το drone, τα drone κοιτάζουν θερμικά. Έτσι. Γιατί αυτό καμουφλάρεται στα χρώματα του εδάφους. Ακριβώς. Και από εκεί και πέρα Αυτό αναγνωρίζει. Μπράβο. Ακούστε λίγο, αναγνωρίζει τη θερμότητα. Ωραία. Έχει ένα λίνταρ επάνω. Ελέγχει λοιπόν τη θερμοκρασία του χώρου. Ναι. Μεταφέρει θερμική ενέργεια πάνω σε αυτό το περίβλημα που είναι κάτω από τη θωράκιση και πάνω από τη θωράκιση, γιατί έχω και από μέσα θωράκιση, και παίρνει την θερμοκρασία του περιβάλλοντος έτσι ώστε να γίνεται αόρατο. Έχω επίσης το σύστημα κατά των οπτικών απειλών, δηλαδή έχει ένας RPG, Rocket Propelled Grenade. Δεν μπορεί να με δει για να με στοχοποιήσει. Πώς μπορεί να σας δει κανονικά? Αν δεν έχει αυτό θα με δει και θα με χτυπήσει. Αυτό όμως τι κάνει το σύστημα? Δεν του επιτρέπει να με δει ούτε στον ελεύθερο σκοπευτή, ούτε σε πυραυλικά συστήματα εδάφους. Ερώτηση. Μάλιστα. Είπαμε ότι είναι αόρατο. Είτε στο χρώμα, είτε και στη θερμοκρασία. Ακριβώς. Δεν έχει κινητήρες. Κινείται. Βεβαίως, έχει βένζινο κινητήρες. Δεν παράγουνε. Μπράβο. Γι' αυτό λοιπόν το λέμε υβριδικό, διότι έχουμε ηλεκτρικούς κινητήρες των 75 κιλοβάτ ο καθένας. Γιατί όταν είμαστε σε επιχείρηση δεν δουλεύει ο βενζινοκινητήρας. Δουλεύει ο ηλεκτροκινητήρας. Τα ηλεκτρικά, έτσι ώστε να μην παράγουμε θερμική υπογραφή. Τελείως αόρατο. Δηλαδή πηγαίνουμε, το στείνουμε κάπου. Έτσι. Να μιλήσουμε και λίγο απλά. Το στείνουμε κάπου. Δεν μπορεί κανένα να μας δει. Άρα έρχεται το drone, λέει ελεύθερο πεδίο. Έτσι. Και εμείς είμαστε εκεί. Εκεί είσαι. Παπ. Τίποτα άλλο. Αυτό είναι. Και πώς γίνεται η διαδικασία? Τώρα εδώ βλέπουμε. Μάλιστα. Να δούμε και λιγάκι. Βεβαίως. Το συγκεκριμένο είναι. Δεν θα μπορούσα να πω 4x4, έτσι, 8x8. Έχει τη δυνατότητα, γιατί και εδώ υπάρχει ένας προβληματισμός. Κινούμαστε, παραδείγματος χάρη, στον Εύρο. Ποτάμι. Μπαίνει στο ποτάμι. Βεβαίως. Έχουμε λοιπόν 2 τουρμπίνες για να μπορεί να κινείται μέσα στο νερό. Αμφίβιο δηλαδή. Βεβαίως. Γιατί να περιστρέψουμε δεξιά-αριστερά, στέλνουμε το νερό με πίεση δεξιά-αριστερά για να μπορεί να κινείται εύκολα. Γιατί θα περάσουμε μέσα από μια λίμνη, από ένα ποτάμι, μες στη θάλασσα. Να μην χρειαστεί να φώναξε ο στρατό, φέρε τη γέφυρα, κάτι. Είναι αμφίβιο για αυτό το λόγο. Και πάμε τώρα εδώ στο πιο σημαντικό κομμάτι. Έρχεται το drone. Μάλιστα. Σωστά. Πετάει το drone. Αν έχει και βομβίδια, δεν είναι και το καλύτερο για μας. Πώς το αναγνωρίζετε και πώς? Έχουμε ένα παθητικό ραντάρ. Ωραία. Γιατί το λέμε παθητικό? Γιατί? Όχι ραδιοσυχνότητα RF, γιατί θα μας ανιχνεύσουν οι δέκτες τους. Γι' αυτό λοιπόν είναι ένα παθητικό οπτικό ραντάρ. Μόνο για εμάς. Μπράβο. Το οποίο τι κάνουμε? Ελέγχουμε τα πάντα, 360 μέρες. Όταν δούμε τους στόχους, Σε τι απόσταση? μέχρι 26 χιλιόμετρα σήμερα.
ελέγχω το στόχο, αρχίζει μετά και λοκάρει η κεφαλή του λέιζερ, τους ακολουθεί, Ναι. και όταν είμαστε σε θέση βολής και όταν εμείς θέλουμε, ή θα το τυφλώσουμε να μην μπορέσει να λειτουργήσει το οπτικό του σύστημα, ό,τι και να έχει, οπτικά, CCD, thermals, και αφού το θέλουμε, επιλέγουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Όπα, ένα ακόμα. Ναι. Αυτή είναι μια απορία που έχουμε όλοι. Έρχονται τα αεροπλάνα και λέμε, είναι δυνατόν να γίνεται παραβίαση του εναέριου χώρου στην Ελλάδα? Και αναρωτιόμαστε γιατί. Εδώ υπάρχει δυνατότητα να τον προετοιμάσει, να του πεις όπα, κόψε, γιατί θα σε ρίξω. Να τον τυφλώσεις, να του κάνεις κάτι. Γι' αυτό λοιπόν η δέσμη, όπως θα δούμε και στην πράξη μετά, Ναι. κάνει σύγκληση και διάχυση για να μπορέσω να μην έχω παρεμβολές λόγω της απόστασης και Ναι. της ταχύτητας, έτσι ώστε να τον τυφλώσω. Δηλαδή να τον προετοιμάσεις, να του πεις όπα, Ακριβώς. stop. Έχεις μπει πλέον, σε έχω κάνει λοκόν, σε έχω Και αν συνεχίσει, λοκάρει. Αν συνεχίσεις, τότε θα ανεβάσω την ισχύ και τι γίνεται? και θα σου κάνω πυράκτωση. Φωτιά. Όπως θα το δούμε και στην πράξη. Πυράκτωση. Ήδη οι ρουκέτες του που θα φέρει από κάτω θα κάνουν ανάφλεξη. Ήδη το ίδιο το αεροσκάφος θα υποστεί μεγάλη ζημιά από την δέσμη μικροχημάτων, την κατευθυνόμενη δέσμη μικροχημάτων. Θα του καταστρέψει όλα του τα ηλεκτρονικά. Θα του καταστρέψει τις επικοινωνίες. Ωραία. Έρχεται το ένα drone. Έλα όμως που ο εχθρός είναι έξυπνος και λέει θα στείλω 10. Πρέπει να έχουμε 10 τέτοια. Ναι. Όπως θα μετρήσουμε μετά, Ναι. έχουμε 26 δέσμες. Μπορεί να ρίξει 26 ταυτόχρονα. 26 δέσμες ταυτόχρονα. Γιατί τα drone δεν θα έρθουν 1, 2, 2, 5, 5. Πόσο εύκολο είναι στο χειρισμό? Πόσα άτομα χρειάζεται για να το χειριστούν? Ναι. Πρώτον, αυτό λειτουργεί από μεγάλη απόσταση, χωρίς προσωπικό. Χωρίς να υπάρχει έμψυχο δυναμικό μέσα. Είναι και μη επανδρομένο. Γι' αυτό δηλαδή, το έτσι. λέμε αν μεν έχει μη επανδρομένο. Βεβαίως έχουμε και 4 άτομα μέσα όταν το θελήσουμε. Όταν όμως είναι μία ώρα 0, δεν θα δεχτώ να βάλω μέσα προσωπικό. Ναι, αλλά από τη Τους στιγμή- απομακρύνω. Από τη στιγμή που μιλάμε για αμυντικό εξοπλισμό, Μάλιστα. μπορούμε να έχουμε τέτοια αραγμένα και εμείς να είμαστε στο γραφείο και απλώς να παρακολουθούμε από κάμερες. Ακριβώς. Αυτό λέμε. Όπως γίνεται και με τα drones που τα χειρίζονται μέσα από shelter, το ίδιο όπως θα δούμε και το shelter το χειριζόμαστε εμείς από μεγάλες αποστάσεις. Και όχι με ραδιοσυχνότητες, διότι παραβιάζονται. Γιατί τα αεροσκάφη αυτή τη στιγμή, τα Airwolves, φέρουν αντίμετρα. Ό,τι δουλεύει πλέον με ραδιοσυχνότητα το καταστρέφουν. Γι' αυτό λοιπόν εμείς τι κάνουμε, έχουμε μια κωδικοποιημένη δέσμη λέιζερ που χειριζόμαστε το όχημα από πολύ μακριά με διαμόρφωση λέιζερ. Μας τα έχετε πει πολύ απλά. Αυτό το απλό είναι τόσο δύσκολο. Ακριβώς. Πάμε να δούμε μέσα πώς είναι. Πάμε. Εδώ βλέπω μία ελληνική σημαία και μία αμερικάνικη. Αμερικάνικη. Έχω εταιρείες και στην Αμερική. Μην ξεχνάτε ότι είμαι στην Ελλάδα γιατί υποστηρίζω τη χώρα μου. Βεβαίως θα μπορούσα να είμαι στην Αμερική. Δεν ακούγεται κλισέ. Γιατί το ακούμε καμιά Μα φορά, αφού είμαι έτσι Έλληνας, είναι, είμαι έτσι. έχω τη μεγαλύτερη εταιρεία στη Γιούτα. Κι όμως έχω και το κέντρο έρευνας στην Ελλάδα μας. Δεν θα φύγουμε. Εδώ θα παλέψουμε. Δεν κοιτάμε μόνο τα λεφτά. Κοιτάμε και το αποτύπωμα που θα αφήσουμε στην πατρίδα μας. Καλά είναι τα λεφτά, αλλά ο πατριωτισμός είναι ακόμα καλύτερο. Είμαστε πατριώτες οι Έλληνες, Είμαστε και το έχουμε αποδείξει πολλές φορές. Για πάμε μέσα. Τι έχουμε τώρα μέσα? Έχουμε το χειριστήριο λοιπόν εδώ, τον παθητικό ραμπαντάρ και την καθοδήγηση του οχήματος. Εντάξει, χωρίς να έχουμε παράθυρα να βλέπουμε. Αυτός είναι ο χειριστής. Χειριστής. Ο χειριστής.
των μηχανημάτων που έχει πάνω το όχημα. Ακριβώς. Σε αυτό το όχημα, ας πούμε, μπορεί να ήταν κάποιο άλλο και να βάζαμε. Ό,τι θέλεις. Βάζεις ένα striker, βάζεις Γιατί ένα. προφανώς έχετε χρησιμοποιήσει ένα άρμα μάχης παλιό και μπορείτε να το βάλετε σε οποιοδήποτε άλλο. Βάζεις την πλατφόρμα αυτή που φτιάχνουμε εμείς, ναι. η οποία είναι 100% ελληνική, ό,τι βλέπεις. Αυτά δηλαδή τα φτιάχνετε στην Ελλάδα όλα. Τα πάντα όλα εδώ, όλα θα τα δούμε και σε τέτοια στην Ελλάδα, μπορούμε. Γιατί όχι. Τι είμαστε, Έλληνες είμαστε, τα πάντα. Τα πάντα μόνο έχουμε πολύ οργανωμένη βιομηχανία. Αρκεί να ψαχτούμε. Έχουμε παντού. Το Υπουργείο Άμυνας έχει στήσει εδώ και πολλά χρόνια την αμυντική μας βιομηχανία. Άσχετα αν κάποιοι δεν θέλουν να αναπτύσσεται η αμυντική βιομηχανία. Έχουμε μία ΕΑΒ. Γιατί δεν θέλουν. Έχουν το λόγο τους. Έχουμε μία ΕΑΒ που μας κάνει περήφανος μόνο. Η ελληνική αεροπορική βιομηχανία. Περήφανος. Παράγει έργο. Παίρνουμε παραγγελίες, δουλεύουν παλικάρια μας εκεί μέσα. Έχουμε όμως κι άλλες, όπως τον Βόλο. Εταιρείες τεράστιες. Δεν τις ξέρουν οι περισσότεροι. Ορίστε. Ο περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει ότι έχουμε τέτοιες εταιρείες που μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Μπορούμε, έχουμε τη δύναμη. Οπότε καλά κάνουμε και τα βγάζουμε στη δημοσιότητα. Πάμε τώρα να δούμε μέσα πώς είναι. Μέσα, είπαμε, έχουμε το χειριστή. Εδώ είναι ο χειριστής, είπαμε, τον παθητικό ραντάρ της ανίχνευσης στόχων, της παρακολούθησης αυτών και όλων των άλλων. Έχουμε τη μονάδα, μετακίνησε λίγο δεξιά-αριστερά, Απόστολε. Έχουμε τη μονάδα της κεφαλής λέιζερ. Στη μέση βρίσκεται ο χειριστής του λέιζερ, έτσι. Όπως βλέπουμε κινείται και ο χειριστής, έτσι ώστε να βρίσκεται στον χώρο. Να το αισθάνεται καλύτερα δηλαδή. Ακριβώς. Ναι. Έχει τα οπτικά του και αυτός εκεί, ελέγχει τα πάντα. Πιο εκεί έχουμε την διαχείριση των όπλων. Εκτός από το όπλο που έχει τη δέσμη λέιζερ, έχουμε και άλλα όπλα πάνω στο άρμα μάχης εδώ. Έχουμε και εδώ λέιζερ, έχουμε και το πολυβόλο το 50, αλλά δίπλα το ακριβώς παράλληλα εστιασμένο είναι και ένα λέιζερ. Το οποίο δηλαδή δεν θέλω να σκοτώσω. Θέλω να κάνω ανάφλεξη ή τύφλωση με επιλογή, δηλαδή βλέπω ελεύθερους σκοπευτές. Αυτό. Βεβαίως. Να μην το σκοτώσουμε. Δεν θέλω. Ανάβει το λέιζερ, κάνουμε τύφλωση και έτσι τον αναγκάζουμε σε φυγή. Είναι πολύ έξυπνο, είναι πρωτοποριακό και για τη χώρα μας και για όλο τον πλανήτη. Εκεί θα πάει πλέον η άμυνα, σε αυτά τα σύγχρονα οπλικά συστήματα. Όχι δηλαδή μάχη σώμα με σώμα. Δεν χρειάζεται. Ούτε θανάτου. Από απόσταση. Έτσι, μπράβο. Δεν χρειάζεται. Αφού μπορούμε να κάνουμε soft kill από μακριά. Ο καλύτερος θα κερδίζει και ο πιο Πάντα. δυνατός. Ο πιο έξυπνος. Ο πιο έξυπνος. Πόσο κοστίζει ο Όπως θα δούμε πάνω έχουμε μια μεγάλη κρυστάλλινη ταμπέλα που λέω χρήση μυαλού, πύλη προς το μέλλον, Κώστα Σούκος. Το μυαλό είναι πάνω από τα όπλα. Το μυαλό είναι πάνω από τις τεχνολογίες. Η στρατηγική τέλος πάντων. Αυτό που θα σκεφτείς, στρατηγική. Χρησιμοποίησέ το. Εντάξει. Αρκεί να έχεις και όπλα. Γιατί τα όπλα τι λέμε, δεν υπάρχει μάστορας χωρίς εργαλεία. Τα εργαλεία κάνουν το μάστορα. Ποιο είναι το κόστος του μηνόδαυρου? Κατά προσέγγιση 30 με 35 εκατομμύρια το ένα. Πολύ χαμηλό για αυτό που κάνει. Αυτή τη στιγμή έχει μάθει ο κόσμος την ύπαρξή του. Μάλιστα. Σας έχουν χτυπήσει την πόρτα. Και αν ναι, από ποιες χώρες? Ναι. Πάρα πολλές χώρες. Ήδη υπάρχουν συμβάσεις. Δόξα τω Θεώ. Πάρα πολλές. Πόσα χρόνια το εξελίσσετε? 13 χρόνια δουλεύω αυτό. Θα μπορούσε σήμερα με αυτό και με πολλά άλλα που θα δούμε μετά να δουλεύει η αμυντική μας βιομηχανία, να τα παράγουμε μωρέ και να κάνουμε εξαγωγές σε όλο τον πλανήτη και να φέρουμε εισόδημα, νέες θέσεις εργασίας, χιλιάδες άτομα. Δεν σε Είμαστε έχουν πιο έξυπνοι προσεγγίσει... από τους γείτονες. Δεν σε έχουν προσεγγίσει για να πουλήσετε Πολλά. το R&D Ναι. και όλο αυτό το οποίο έχει θέσει? Πολλά. Γιατί όπως είπατε στην Πολλά. αρχή, δεν θέλετε να φτιάξετε ένα εργοστάσιο παραγωγής. Όχι, γιατί έχει να πατρίδα με εργοστάσια. Αυτά θέλω να δουλέψουν. Όχι εγώ. Εγώ πρέπει να Τι φτιάχνω πιστεύετε? το πρωτότυπο, να τους δίνω όλον τον φάκελο και να ξεκινήσουν να τα κατασκευάζουν,
να δώσουν νέες θέσεις εργασίας και να κάνουν και εξαγωγές. Δεν είμαστε χώρα του πολέμου. Πιστεύετε ότι αυτός ο φάκελος θα πάει σε ένα ελληνικό εργοστάσιο? Βεβαίως. Για να ξεκινήσει η παραγωγή? Βεβαίως θα πάει. Βεβαίως. Τι άλλο έχετε να μας Και αυτός δείξετε? είναι ο στόχος του. Εδώ έχουμε, Εδώ τι είναι αυτή εδώ η μονάδα? μάλιστα, όπως είπαμε, αυτό δεν δουλεύει μισή ώρα και μια ώρα. Δουλεύει 24 ώρα. Θα είναι πάνω σε ένα νησί, σε μια βραχονησίδα. Γεννήτρια. Και αυτή είναι πράγμα. Μια γεννήτρια τροφοδοσίας με ενέργεια. Διότι η αποθήκευση κάποια στιγμή θα τελειώσει. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει ένας αγωγός 150 μέτρα. Έχουμε λοιπόν τη γεννήτρια απομακρυσμένη. Καλώδια για μακριά, να μην στοχοποιείται. Βεβαίως. Διότι αυτό παράγει θερμική υπογραφή. Θα ανιχνευτεί. Το έχουμε μακριά λοιπόν. Παίρνουμε ενέργεια και λειτουργεί το σύστημά μας χωρίς να ξέρουν που βρίσκεται. Ναι, αλλά αν αυτό ανιχνεύεται και το καταστρέψουνε, αυτό με μόνο του. Έχει δική του ενέργεια. Μην ξεχνάτε αυτό. Το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να συντηρεί τη δική του ενέργεια των 300 kW, που εάν σε 300 kW λέμε ότι είναι 300 kW κατανάλωση την ώρα και να μου το καταστρέψουν για μια ώρα έχω ενέργεια. Άρα εδώ έχουμε τη γεννήτρια. Έτσι. Και τι άλλο στο βάθος? Εκεί είναι μια άλλη πλατφόρμα, πιο οικονομική. Οικονομική τι εννοείται, σε ρεύμα? Οικονομική, σε χρήματα. Όταν λέτε πιο οικονομική, δηλαδή, τι κόστος έχουμε εδώ, τι κόστος έχουμε εδώ? Αυτό είναι πολύ μικρή. Είναι αρκετά μεγάλο το κόστος. Και γιατί να μην πάμε απευθείας εδώ? Να σας πω γιατί. Είναι μικρότερη η ισχύ Αυτό που έχει. έχει, είναι 100 kW, είναι μικρότερο από εκείνο 300. 300. Και δεύτερον, ότι αυτό εύκολα θα στοχοποιηθεί. Γιατί? Διότι πρέπει γρήγορα να το μετακινήσω τη στιγμή που θα κάνω την εκπομπή. Διότι στοχοποιούμε. Άρα πρέπει να έχω και ένα τζιπ, ένα όχημα να μπορέσει να το ρημουλκίσει, να αλλάξουν γρήγορα θέση. Δεν μπορεί το συγκεκριμένο μηχάνημα να τοποθετηθεί πάνω στο άρμα μάχης? Αφού έχω. Ως πιο μικρή μονάδα. Να το ρημουλκίσει. Μόνο έτσι, Γιατί να τοποθετηθεί πάνω? Να το ρημουλκίσουμε. Και εδώ τι άλλο κάνουμε με αυτό? Αυτό είναι ένα ρομποτικό Διαφορετική σύστημα το σχεδίαση οποίο θα εδώ. δούμε. Τι θα κάνουμε? Πάλι το ίδιο συνεργάζεται με ένα ραντάρ που θα μου δώσει τις εντολές από πού έρχεται ο στόχος μου, έτσι ώστε θα δούμε το ρομποτικό πώς κινείται πολύ γρήγορα, να εγκλωβίσει το στόχο, να τον ακολουθήσει Να το και να λοκάρει. τον προσβάλλει, όπως θα δούμε τον drones κάτω. Αυτό γίνεται, όπως είπαμε, και όταν κινεί το στόχος, έτσι. Έτσι. Ναι, γιατί ποτέ δεν θα έχει σταθερό στόχο. Είτε θα σου έχουν φουσκωτά πολλά για να κάνουν μια απόβαση και εκείνη τη στιγμή θα πρέπει. Ναι, καλά κάνετε και το αναφέρετε, γιατί μιλάμε συνεχώς για drones, αλλά εδώ μιλάμε για ένα μηχάνημα το οποίο προσβάλλει τα πάντα. Έτσι. Από φουσκωτά, σκάφη, άρματα μάχης. Πώς περιμένεις σήμερα θα σου κάνουν μια απόβαση? Το πρώτο πράγμα που θα χρησιμοποιήσουν είναι φουσκωτά. 1000 φουσκωτά, 2000 φουσκωτά ταυτόχρονα να έρχονται στα νησιά μας. Εύκολα εδώ. Πώς θα τα αντιμετωπίσεις? Εύκολα. Και γρήγορα. Τρύπησέ τα, σκίστα. Χωρίς να σκοτώσεις αυτά τα αθώα παλικάρια από την άλλη πλευρά που τους αναγκάζουν να έρθουν προς τα δω. Κανένας δεν θέλει τον πόλεμο. Κανένας δεν θέλει την εχθροπραξία. Κόψτε τις βάρκες πριν ακόμα ξεκινήσουν. Και πώς λειτουργεί εδώ? Βλέπουμε κάτω ένα στόχο, ένα drone. Εκεί το κόκκινο, έτσι. Μάλιστα. Ωραία. Ερχόμαστε εδώ και το έχουμε λοκάρει πλέον αυτό και θα δούμε μετά τι εδώ, άλλο κάνει. Εντάξει. Εδώ κοίταξε. Τώρα έχουμε λοκάρει τον στόχο στον drone που είδαμε. Το είδες? Τη δέσμη εδώ. Α, ναι. Πιο κάτω θα δούμε ήδη πήρε φωτιά. Τώρα δεν ξέρουμε. Ήδη πήρε φωτιά. Τώρα δεν, σε δευτερόλεπτα. τώρα δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Δεν ενοχλεί την κάμερά σου. Λοκάρισε. Κάνε zoom. Πάρε άλλα γυαλιά. Πήρε φωτιά. Ναι. Παιδιά. Τόσο εύκολα. 3 δευτερόλεπτα θέλω. Σβήστε το. Τόσο εύκολο ήτανε. 3 δευτερόλεπτα θέλω. Το είδατε. Τι να πω. Αν δεν το δεις,
δεν το ζήσεις, δεν μπορείς να καταλάβεις πραγματικά πόσο εύκολο, πόσο απλό είναι. Είναι δέσμη φωτός. Ταχύτητα φωτός. Πριν προλάβει ο άλλος, τον έχω κάνει ανάφλεξη. Αυτή είναι η δύναμη μωρέ του Έλληνα. Στις Σιρακούσες το έκαναν εδώ και... Αυτό είναι το αύριο. Μπορούμε τελικά, μπορούμε. Εγώ το απέδειξα τώρα. Τι άλλο να πω. Το φως, δηλαδή η δέσμη φωτός, τα λέιζερ. Το μόνο που μπορούν να βρουν αντίσταση είναι στα σύννεφα, αλλά γι' αυτό και το έχω υβριδικό, όπως τα είδατε και πάνω. Τι κάνω? Ανοίγω μια τρύπα στα σύννεφα για να περάσει η δέσμη πυράκτωσης. Γι' αυτό και είναι υβριδικό. Ξεκινάω από 455 και φτάνω μέχρι 1100 μάικρο. Έχετε σκεφτεί τα πάντα, ακόμα και το σύννεφο. Είμαι δυνατός. Κάνουμε μια τρύπα. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα δούμε τους 26 στόχους διαφορετικές. Ναι. Πάμε. Θα βάλουμε τις της Λαμαρίας τώρα. Προσέχεις. Όπα, άνοιξε, το κατέβασε γρήγορα, σβήστο. Μια τρύπα. Κατάλαβες, Βασίλη? Δεν θα σου έρθει ένα drone. Θα σου έρθουν πολλά μαζί. Δεν έχω λόγια, απλώς θα ήθελα να μάθω από τον εφευρέτη μοναδικό και ως άνθρωπο Κωνσταντίνο Σούκο τι να περιμένουμε τους επόμενους μήνες, τα επόμενα χρόνια. Ναι, υπάρχουν, Γιατί σίγουρα έχει πολλά πράγματα υπάρχουν και άλλες τεχνολογίες πολύ πιο προηγμένα από τα λέιζερ, που εκεί πλέον θα φτάσει η άμυνα της κάθε χώρας. Δεν είναι να κάνουμε, σου είπα, να δημιουργήσουμε θάνατο ή καταστροφή του περιβάλλοντος. Υπάρχουν άλλοι τρόποι. Άρα δουλεύετε τώρα στους άλλους τρόπους. Βεβαίως. Είμαστε τυχεροί που έχουμε Κωνσταντίνο Σούκο στην Ελλάδα. Βεβαίως είμαστε τυχεροί και νομίζω ότι υπάρχουν και άλλα τέτοια παλικάρια τα οποία πρέπει εσείς οι δημοσιογράφοι να τα ανιχνεύετε και να τα βγάζετε στην επιφάνεια για να παίρνουν δύναμη και να μην νιώθουν απογοητευμένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την αγάπη μου. Ευχαριστούμε.